Γεια σου φίλε Άδωνη Μαυροκόλυμπε, ήρθα κοντά σου, ξεγουράζομαι στην κήτη σου. Μην ανησυχείς, στην Κύπρο που βρισκόμαστε μην περιμένεις σύντομα να σου επιδιορθώσουν τις βλάβες σου. Σου κράτησα την υπόσχεση και ήρθα κοντά του. Καλώς όρισες, μου λέει. Έλα βρε Άδωνη, πού πήγαν τα ψάρια σου ρε? Πού πήγαν τα ψάρια ρε? Πού πήγαν οι πράσινες οι χελώνες ρε? Πού πήγα ρε παιδιά? Κουράγιο Μαυροκόλυμπε μου, αργά ή γρήγορα στην Κύπρο ζούμε. Αν δεν είναι σε ένα μήνα, σε πολλούς μήνες θα κρατήσεις πάλι το νερό σου. Στην υγειά σου φίλε μου, κράτησα την υπόσχεση και ήρθα κοντά σου. Στην υγειά σου. Μαζί θα πάμε στην έξοδο από την άλλη μεριά του περιφράγματος για να δούμε εάν βρούμε τη ζημιά ή τι άλλον έχουν γίνει οι χελώνες. Φαντάζομαι θα είναι απαγορευμένη η είσοδος, θα τηρήσουμε τους κανόνες, θα μείνουμε εκτός, αλλά θα προσπαθήσω με τη κάμερα να δούμε αν δούμε έστω και τι έχουν γίνει. Η απόσταση από εδώ προς τη θάλασσα είναι λίγο μακριά. Τα ψάρια οπωσδήποτε θα έχουν πεθάνει. Όμως οι χελώνες με τον πράσινο λαιμό που τις έχω δει εγώ προσωπικά μπορούν να κρατηθούν στη ζωή. Δεν είμαι ειδικός για πόσον καιρό ή πέθαναν κι αυτές μέσα στη λάσπη. Ψάχνοντας μέχρι εκεί που μπορούσα να πάω, δεν έχω δει κανέναν ίχνο ζωής, γιατί είναι όλο λάσπη και το λιγοστό νερό του ποταμού τρέχει και φεύγει προς τη θάλασσα. Μην ανησυχείς Άδωνη Μαυροκόλυμπε, θα έρχομαι να σου κάνω παρέα τακτικά μέχρι να επιδιορθωθείς και να αρχίσεις να βάζεις νερό. Ξέρεις ότι σε αγαπώ και σε εκτιμώ και εκτιμώ το νερό που φυλάεις και δίδεις στους γεωργούς. Κρίμα που δεν μπορούσαν να προστατευτεί όλο αυτό το νερό που έχει πάει προς τη θάλασσα. Κοκκίνησε η θάλασσα. Πω ρε παιδιά. Η Κοιλάδα και ο Φράχτης, αγαπημένα μου μέρη, εδώ ερχόμουν περίπατο τακτικά και βλέποντας αυτόν το βομβαρδισμένο τοπίο, την Κοιλάδα του Φράχτη, με στενοχωρεί ιδιαίτερα. Για να πάμε τώρα από την άλλη μεριά, αν μπορούμε να φωτογραφίσουμε, να δούμε από κοντά τη ζημιά που έχει γίνει. Πρέπει να καθαριστεί η κήτη, πρέπει να αφαιρεθεί αυτή η λάσπη, πρέπει να μείνει έρημο για πολλά χρόνια μέχρι να στεγνώσει, ή πρέπει να φτιαχτεί γρήγορα για να κρατήσουμε το νερό της βροχής που μάλλον πρόκειται να έχουμε στο μήνα, 1-2 μήνες αυτούς. Πάντως χρειάζεται συντήρηση, γιατί η κοιλάδα του είναι γεμάτον λάσπη και κόκκινο χώμα. Γεια σας προς το παρόν. Ελάτε μαζί μου να δούμε στην άλλη μεριά τι έχει γίνει.